What? Αποφάσισα σαν πρώτο βίντεο να κάνω το morning makeup routine μου και να σας πω και λίγο έτσι κάποια πράγματα για εμένα. Μεγάλωσα επαρχία και συγκεκριμένα στο Λεωνίδιο Αρκαδίας. Βασικά λέω το Λεωνίδιο διότι το χωριό μου, από εκεί που είμαι, δεν το ξέρει σχεδόν κανείς. Πάρα πολύ μικρό χωριό εκεί που μεγάλωσα. Μόνιμος μπορεί να έχει και 90 κατοίκους. By the way, αυτό εδώ πέρα είναι το καλύτερο foundation. Όπως βλέπεις, το μισό είναι serum, δεν ξέρω αν το έχεις ξαναδεί, και το άλλο μισό είναι το make-up, οπότε βγαίνει κάτι έτσι πάρα πολύ ενυδατικό. Καταλαβαίνετε, τα πράγματα ήταν έτσι λίγο δύσκολα, διότι το χωριό ήταν πάρα πολύ μικρό, πολλά παιδάκια δεν υπήρχαν, ήμασταν περιορισμένα. Για κάποιους μπορεί να μην ακούγεται και τόσο τραγικό αυτό, αλλά να ξέρετε, εγώ που το έχω ζήσει, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Παρ' όλα αυτά, δεν έχω κανένα παράπονο, διότι τα παιδικά μου χρόνια ήταν έτσι πάρα πολύ όμορφα. Ήμασταν όλη μέρα έξω, ήμασταν όλη μέρα με τα ποδήλατα, γυρνάγαμε όλο το χωριό γύρω-γύρω. Πολύ δύσκολο μεγαλώντας ήταν πως, δημοτικό είχαμε στο χωριό μέχρι ένα σημείο, μετά πηγαίναμε στο δίπλα χωριό. Όταν έπρεπε να πάω γυμνάσιο και λυκειό, ήταν στο Λεωνίδιο, το οποίο σημαίνει 40 λεπτά με λεωφορείο, το οποίο έρχονταν και μας έπαιρνε. Το οποίο σημαίνει ότι εγώ, σαν παιδί, έπρεπε να ξυπνάω 6:30. 7 η ώρα να είμαι στη στάση και μετά μία ώρα περίπου, γιατί παίρναμε και από κάποια άλλα χωριά κάποια παιδιά, για να φτάσουμε στο Λεωνίδιο. Ξυπνούσα πάρα πολύ νωρίς και αργούσα και πάρα πολύ να γυρίσω στο σπίτι μου. Οτιδήποτε σε φροντιστήριο, ας πούμε, λύκειο και για τρίτη λυκείου συγκεκριμένα, ήταν στο Λεωνίδιο. Οπότε ενώ έπρεπε το πρωί να πάω για το σχολείο, μετά ξαναγύρναγα πάνω και μετά έπρεπε να με ξανακατεβάσει η μαμά μου για να κάνω φροντιστήρια. 2 ώρες αυτό δηλαδή την ημέρα. Αυτό τρώει άπειρο χρόνο και ενέργεια, έχω να πω. Τρίτη λυκείου, λοιπόν, που ήταν να δώσω πανελλήνιες και θεωρώ το σύστημα πάρα πολύ άδικο, αν με ρωτάτε. Κρίνεται ένα παιδί μέσα σε 4 ώρες και να έχει προσπαθήσει 2 ολόκληρα χρόνια. Όχι. Το θεωρώ πάρα πολύ άδικο και ψυχοφθόρο παράλληλα, γιατί με θυμάμαι και ήμουν τόσο αγχωμένη όλη τη χρονιά. Ένιωθα ένα κόμπο στο στομάχι μου μέχρι να πάω να δώσω και έδωσα και δεν έγραψα και καλά. Γιατί ήμουν πολύ αγχωμένη. Δεν έγραψα καλά. Παρ' όλα αυτά, πέρασα σε μια σχολή η οποία μου αρέσει και θεωρώ ότι είναι καλή, στατιστική και ασφαλιστική, στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Και ήρθα στην Αθήνα μόνη μου. Ξέχασα να σας πω πως γενικά στο χωριό μεγάλωσα με τον παππού μου, τη γιαγιά μου, που τους αγαπάω πάρα πολύ, και τη μαμά μου. Οι γονείς μου χώρισαν, οπότε έχω μεγαλώσει μόνο με τη μητέρα μου. Είναι δύσκολο και αυτό και με έχει επηρεάσει πάρα πολύ σαν προσωπικότητα. Φράση που ακούγεται και λέγεται στα παιδιά που έχουν μεγαλώσει με τον έναν από τους δύο, ότι μην αγχώνεσαι, εγώ κάνω και για τους δύο, σε αγαπάω και για τους δύο κτλ. Το καταλαβαίνω με ποια έννοια το λέτε εσείς οι γονείς, αλλά δεν ισχύει. Τα ίδια μου τα αυτιά και να τους λέω εγώ κάνω για δύο κτλ. Γιατί εγώ, σαν παιδί, αυτό νιώθω ότι με εκνεύριζε περισσότερο. Όπως και να το κάνουμε, δεν μπορείς να πάρεις τη θέση του άλλου. Μου ήρθα Αθήνα και έπρεπε να βρω σπίτι. Όλο μόνο έχει. Ένα παιδί το οποίο έχει μεγαλώσει στο χωριό. Γιατί η μαμά μου ήταν κάτω, είχε τους παππούδες, ήταν μεγάλη ηλικία. Δεν μπορούσε να έρθει να με βοηθήσει. Έπρεπε να ανέβω στην Αθήνα, να ψάξω, να βρω σπίτι μόνη μου. Πολύ σκαλωμένη στην αρχή. Λέω τώρα τι κάνω εδώ μόνη μου. Βρήκα ένα σπίτι το οποίο μου άρεσε και ήταν μέσα στο budget το οποίο είχαμε να διαθέσουμε τότε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά που έλεγα σαν φοιτήτρια, τέλεια, πάμε σχολή, το έχω, θέλω να πηγαίνω κάθε μέρα. Και πήγα, ξέρω εγώ, 1 εβδομάδα και μετά μην τον είδατε το πανάει. Βλέπετε ότι το έχω πατήσει λίγο το ρούζ, γιατί θέλω να το νιώσω λίγο αναμοδαρμένα ύψη. Με έχει πατήσει τρένο τα τελευταία 3 χρόνια. 3 χρόνια η μητέρα μου είναι άρρωστη, χρειάστηκε να νοσηλευτεί σε νοσοκομείο για 6 μήνες και εγώ έπρεπε να πηγαίνω, έρχομαι και να τη βλέπω. Ότι ο παππούς μου αρρώστησε και αυτός και έπαθε άνοια και δεν γνώριζε κανέναν και τίποτα. Ότι πρέπει να κάνω 2 δουλειές παράλληλα. Ότι ο παππούς μου έφυγε πριν λίγο χρονικό διάστημα, γιατί τον είχαμε περίπου 1 χρόνο σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση μέσα έξω στο νοσοκομεία. Μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες που μου έχουν συμβεί σε αυτή την αέριμη τη ζωή, νιώθω πως έχω γίνει πιο δυνατή σαν άνθρωπος. Φτάνουμε στο σήμερα που έχω κάνει τη δικιά μου εταιρεία, που γνωρίζω καινούριους ανθρώπους καθημερινά, που κάνω συνεργασίες με μεγάλα brands, που νιώθω πιο ανεξάρτητη, πατάω πιο γερά στα πόδια μου, γιατί έχω πιστέψει σε μένα. Περνάω σε αυτό το κομμάτι λοιπόν με τα social, το οποίο ξεκίνησε πολύ random όταν ήμουν 19 χρονών, από μια φωτογράφηση που είχα με μια κοπέλα στο χωριό που ήταν φωτογράφος στην Αντωνία κτλ. Και μου είπε: θες να έρθεις να βγάλουμε κάποια κοσμήματα για ένα κοσματοπωλείο? Της λέω ναι. Και μετά η μία δουλειά έτσι έφερε την άλλη και ξεκίνησε όλο αυτό. Και άλλη ήμουν ένα στουρνάρι και μισό. Δηλαδή δεν ανέβαζα τίποτα. Δεν είχα ιδέα από TikTok. Τίποτα. Γνώρισα τη Φιλίνα. Όλοι ξέρετε τη Φιλίνα, νομίζω. Απίστευτη καρδιά. Και επειδή αυτή έκανε social τότε,
είχε γυρίσει και μου είχε πει: Θεοδώρα, θέλεις να έρθεις, ας πούμε, στο τάδε event μαζί μου ως Plus One. Το Plus One θεωρείται ότι σε έχουν καλέσει εσένα, αλλά μπορείς να πάρεις άλλο ένα άτομο μαζί σου. Οπότε πήγα μαζί με τη Φελίνα. Και έτσι το ένα έφερε το άλλο, μου είπε σε 2-3 ρε παιδί μου event, έβγαζα κάποιες stories κτλ. Και ξεκίνησα να το δουλεύω. Οπότε ξαφνικά είχα και εγώ τις δικές μου προσκλήσεις και ξεκίνησα να το δουλεύω όλο αυτό και φτάσαμε στο σήμερα που έχω κάνει τη δικιά μου επιχείρηση. Μέσα σε όλα αυτά τα καλά, λοιπόν, γνώρισα και το αγόρι μου που είμαστε μαζί 2 χρόνια, αυτού να μην το ματιάσω που λέτε. Είχα κάτι αποτυχίες στο παρελθόν, είχα κάτι γνωριμίες, δηλαδή πού τους έβρισκα όλους. Που με είχαν χτυπήσει κιόλας και εγώ είχα κάτσει. Πάρτα. Κάνω και έτσι διάφορα ωραία ταξίδια με το αγόρι μου. Το τελευταίο ήταν στην Ιαπωνία. Αν με ρωτούσατε πριν 3 χρόνια, θα σας πω ότι ξέρω εγώ υπήρχε πιθανότητα να πάω εκεί, θα σας έλεγα ποτέ, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα. Οι άνθρωποι είναι αλλού, ζουν σε άλλο πλανήτη. Ασία την έχω δει αρκετά. Έχω πάει Μπαλί, έχω πάει Βιετνάμ, έχω πάει Ταϊλάνδη, Ιαπωνία. Την Ασία την έχω δει αρκετά. Ναι. Έρχονται ωραία πράγματα. Έρχονται ταξίδια. Τα οποία θέλω και αυτά να κάνω εδώ στο YouTube. Αλλά ξέρεις, πόσα πράγματα να κάνεις σε μια μέρα. Εγώ εντωμεταξύ είμαι και από τους ανθρώπους που όταν πάω διακοπές κάπου δεν μπορώ να είμαι με το κινητό και να τραβάω. Γιατί θέλω να απολαύσω το τοπίο, τη δραστηριότητα, να δω πράγματα. Οπότε αυτό δεν το κάνω. Το κραγιόν από την NYX, το Butter Gloss και σαν απόχρωση είναι το Creme Brulee. Το έχω και 2 χρόνια και δεν έχει τελειώσει ακόμα αυτό εδώ το μπουκαλάκι. Το βάζω σχεδόν κάθε μέρα. Τι φάση. Μόνο που μένει αυτή τη στιγμή είναι το gloss και θα βάλω αυτό εδώ πέρα από Dior. Δεν έχει και στρασάκια μέσα, οπότε είναι ό,τι πρέπει. Ωραία, να είναι τα στρασάκια. Δείτε. Και για το τέλος έχουμε αυτό εδώ το setting spray από Benefit. Και κάπου εδώ είμαι έτοιμη. Έχω χάσει κάτι να πω για τη ζωή μου. Μπορεί όμως να θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Φιλάκια!